Γεια σας, είμαι η Ντέμπη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό το υπέροχο μπαούλο, το οποίο είναι όλο σκάλισμα. Η μόνη τεχνική που σκέφτηκα ήταν η τεχνική με το στεγνό πινέλο. Όλα τα προϊόντα, όπως πάντα, θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι ένα πολύ καλό καθάρισμα του επίπλου. Με σαπούνι και νερό και μετά αφαιρώ με βρεγμένο πανί τη σαπουνάδα. Επίσης το μπαούλο έχει αρκετές φθορές, ραγίσματα που πρέπει να τα γεμίσω με στόκο. Κατά τα άλλα όμως είναι πανέμορφο. Θα χρησιμοποιήσω σιδερόστοκο, είναι 2 συστατικών. Ανακατεύουμε την μπαστούλα με το στόκο, έτσι ώστε να μην στεγνώνει πολύ γρήγορα. Βέβαια, το μειονέκτημα του σιδηρόστοκου είναι ότι πραγματικά στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα, οπότε πρέπει να εργάζεστε σχετικά βιαστικά. Γεμίζω τα ραγίσματα που έχει το μπαούλο. Αφαιρώ το παλιοκούμπομα μέχρι να βρω το κατάλληλο για αυτό το μπαούλο και βέβαια θα χρησιμοποιήσω στόκο και σε αυτές τις τρυπούλες. Όταν στεγνώσει ο στόκος, τρίβω σε εκείνα τα σημεία. Ο σιδηρόστοκος τρίβεται πάρα πολύ εύκολα σαν τον κοινό στόκο για να κάνω λία την επιφάνεια. Και τώρα πάμε στο βάψιμο. Αρχικά έχω επιλέξει το μαύρο χρώμα για να μπορώ πάνω σε αυτό να χρησιμοποιήσω τα επόμενα χρώματα. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά το χρώμα μου και με ένα στρογγυλό πινέλο, το οποίο το νοτίζω με λίγο νερό, ξεκινάω το βάψιμο. Προσπαθώ να βάψω πολύ καλά στο ένα χέρι, γιατί δεν θα βάψω δεύτερο χέρι, και αν υπάρξουν κάποιες ατέλειες δεν πειράζει, θα καλυφθούν με την τεχνική του στεγνού πινέλου. Γι' αυτό και προσπαθώ να εισχωρεί το χρώμα όσο το δυνατόν περισσότερο μέσα στα σκαλίσματα. Έχω πει πάρα πολλές φορές, τουλάχιστον στα δικά μου χρώματα κυμολίας, δεν βουτάμε ποτέ το πινέλο μέσα στο νερό. Αυτό που κάνουμε, επειδή η κυμολία στεγνώνει σχετικά γρήγορα, βρέχουμε το πινέλο μας με ψεκαστήρι. Στην ουσία του δίνουμε κάποια σχετική υγρασία, έτσι ώστε να μην στεγνώνει το χρώμα επάνω. Πάμε για το dry brush. Έχω επιλέξει το χρώμα Κοπενχάγη, το οποίο είναι ένα γαλάζιο vintage χρώμα και με πολύ απαλές κινήσεις χρωματίζω τα σκαλίσματα. Πολύ σημαντικό σε αυτή την τεχνική είναι η ποσότητα που έχετε επάνω στο πινέλο σας. Πρέπει να είναι ελάχιστη στη μύτη του πινέλου. Και με αυτόν τον τρόπο μας αποκαλύπτονται όλες οι λεπτομέρειες από τα σκαλίσματα. Φυσικά όλη αυτή τη διαδικασία θα την κάνω σε όλο τον μπαούλο και από τις 4 μεριές του. Ναι, έχει σκάλισμα και στην πίσω πλευρά. Δείτε πόσο εύκολα εμφανίζονται τα σκαλίσματα με αυτή την τεχνική. Τώρα θα κάνω κάτι άλλο. Σε κάποια σημεία θέλω να απλώσει το χρώμα περισσότερο και να φαίνεται λίγο πιο έντονο. Βρέχω με ένα ψεκαστήρι την επιφάνεια, της έχω δώσει υγρασία, απλώνω χωρίς να πάρω χρώμα με το πινέλο και
σε ένα τσαλακωμένο κομμάτι απορροφητικό χαρτί, το βρέχω και αυτό και ταμπονάρω ελαφρά στο σημείο. Με αυτόν τον τρόπο απλώνεται το χρώμα χωρίς να φαίνονται οι πινελιές. Και εμφανίζεται και το μαύρο από κάτω και μου φωτίζει. Πάμε στο dry brush, στο στεγνό πινέλο, με το δεύτερο χρώμα, το οποίο είναι η πράγα. Με τον ίδιο τρόπο, πολύ μικρή ποσότητα στη μύτη του πινέλου και πάω στα σκαλίσματα που είναι ακόμα πιο έξω, δηλαδή οι κινήσεις μου είναι πάρα πολύ απαλές, χωρίς να πιέζω καθόλου το πινέλο. Και αυτό θα γίνει σε όλο τον μπαούλο εννοείται. Και για το τέλος είναι το κέρωμα. Όλη η παλαίωση θα γίνει με τα κεριά. Πρώτα εφαρμόζω το διάφανο κερί. Το διάφανο κερί το εφαρμόζουμε για προστασία και για να γλιστράνε πιο εύκολα και να σβήνονται τα έγχρωμα κεριά και επίσης λειτουργεί και σαν γόμα για τα έγχρωμα κεριά. Εφαρμόζω λοιπόν το διάφανο κερί και τώρα το λευκό. Το λευκό θα φωτίσει ακόμα περισσότερο την επιφάνεια που θέλω να φαίνεται φωτεινή. Αρκετή ποσότητα όπου θέλω να φωτίσω. Και με ένα πανάκι αφαιρώ το περίσσευμα ή όπου θεωρώ ότι δεν μου χρειάζεται να είναι τόσο λευκό. Έχει μπει μέσα το λευκό κερί στα σκαλίσματα και έχει φωτίσει ήδη την επιφάνεια. Το μαύρο κερί θα το χρησιμοποιήσω μόνο στις γωνίες. Πάρα πολύ εύκολο και αυτό στη χρήση του και πολύ εύκολα να δουλευτεί και πολύ εύκολο να σβήσετε τυχόν λάθη που μπορεί να έχετε κάνει. Βασική προϋπόθεση να έχετε στην επιφάνειά σας είτε το διάφανο κερί είτε βερνίκι. Εδώ δουλεύω μόνο με το κερί. Αφαιρώ όπου δεν χρειάζομαι να είναι σκοτεινό και κρατάω εκεί που θέλω να φαίνεται λίγο πιο σκούρο. Το καλό με τα κεριά είναι ότι έχετε περιθώριο να δουλέψετε αρκετή ώρα, δεν στεγνώνουν αμέσως και επειδή έχετε σύμμαχό σας το διάφανο κερί, μπορείτε πολύ εύκολα να σβήσετε εάν έχετε βάλει περισσότερη ποσότητα από ό,τι χρειάζεστε. Διάφανο κερί, λευκό κερί, σε αυτή την περίπτωση να φωτίσει ακόμα περισσότερο, αλλιώς θα έπρεπε να παιδεύομαι περισσότερο με το dry brush. Βέβαια είναι τελείως διαφορετική η όψη που δίνει το κερί σε σχέση με το χρώμα. Αφαιρώ με ένα καθαρό πανί, όπου θέλω, και το καταπληκτικότερο όλων είναι ότι μόλις στεγνώσουν τα κεριά και τα έγχρωμα, δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα άλλο και το έπιπλό σας είναι προστατευμένο. Αυτό ήταν το βιντεάκι μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Όπως πάντα όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!